Σήμερα θα φτιάξουμε ένα ωραίο σάντουιτς με πρωτεΐνες για όποιον κάνει διατροφή και θέλει να χάσει κιλάκια. Ένα τεράστιο κομμάτι γαλοπούλας είναι στήθος. Το έχω πλύνει, θα το βάλω στην κατσαρούλα μου. Λοιπόν, θα κάνω και μερικές χαρακές, έτσι, το χαράξω. Λοιπόν, και σε αντίθεση με τους άλλους δεν θα βάλω ό,τι βάζουν οι άλλοι. Εγώ θα βάλω καρότα, θα κόψω έτσι βάφνης, το οποίο το μαζεψιώνει. Αυτό. Θα το γεμίσω με νεράκι και θα το βάλω να βράσει, ώστε να γίνει ένας ωραίος ζωμός και να βράσει και το φύλλα ζελατίνης από την πρώτη, όλο το πακετάκι. Έχει και βάζω βραστό νερό. Πολύ λίγο, ίσα ίσα για να μαλακώσει. Αφού έχει βράσει η γαλοπούλα μας μαζί με τα καρότα μας, αφαιρούμε τα φύλλα δάφνης, ρίχνουμε τα φύλλα ζελατίνης που έχουμε μουλιάσει με το νεράκι ζεστό και λίγο ζωμό, βάζουμε αλάτι, πιπέρι, βάζουμε αποξηραμένο ή φρέσκο μαϊντανό, βάζουμε κάρι, σκορδάκι, οπωσδήποτε σκορδάκι για να δώσουμε γεύση, παντζάρι βραστό και το λιώνουμε με το blender, με οποιοδήποτε blender που έχετε. Το μείγμα βγαίνει αρκετά πηχτό, απλώνουμε ένα κομμάτι με βράνης, απλώνουμε μέσα το μείγμα και το διαμορφώνουμε όπως δείχνω στο βίντεο, ώστε να γίνει ένα στρογγυλό μακρόστενο σαλαμάκι. Εμένα μου βγήκανε 3 τέτοια, οπότε θα μου φτάσει τουλάχιστον για μία εβδομάδα, τουλάχιστον με 3 άτομα στο σπίτι. Το τυλίγω έπειτα σε ένα χαρτί αντικολλητικό και το βάζω στο ψυγείο για μερικές ώρες. Δοκιμάστε το, είναι υπέροχο, είναι πεντανόστιμο με ροδάτο. Σας εύχομαι καλή επιτυχία, δοκιμάστε το, γιατί εγώ δεν κρατήθηκα και έφαγα όταν το έκοβα. Έβαλα τα αγαπημένα μου λαχανικά σε μια πίτα που είχα φτιάξει. Θα σας βγάλω μετά την συνταγή για αυτή την πιτούλα. Έβαλα τα λαχανικά, τη μουστάρδα μου, το τύλιξα καλά και το απόλαυσα όσοδήποτε άλλο στον κόσμο. Είναι υπέροχο, δοκιμάστε το. Μια φοβερή συνταγή, μπορείτε να βάλετε μέσα και τυράκι και ό,τι σας αρέσει πραγματικά. Καλή επιτυχία!